Σας μιλάει ο Big Brother. Ο Αλέξης, ο Βίνς και ο Μάνος στο δωμάτιο επικοινωνίας. Αλέξη, Μάνο, Βίνς. Η εβδομαδιαία αποστολή σας είναι η διοργάνωση μασκέ πάρτι. Το Σάββατο 5 Μαρτίου από τις 10 το βράδυ μέχρι τα ξημερώματα της Κυριακής στο κλαμπ Παραμύθι Αγίων Αναργύρων 21 του Ψηρή. Για το αν η αποστολή σας είναι επιτυχής θα ενημερωθείτε στο πάρτι. Επαναλαμβάνω, το Σάββατο 5 Μαρτίου από τις 10 το βράδυ μέχρι τα ξημερώματα της Κυριακής στο κλαμπ Παραμύθι Αγίων Αναργύρων 21 του Ψηρή. Καλή επιτυχία! Yeah!